Λοιπόν, καλημέρα κύριε Κουκοδήμο. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα, καλημέρα και στους ακροατές. Πώς βλέπετε να κινείται η όλη διαδικασία όσον αφορά την συμφωνία? Θα έχουμε στις 7 Απριλίου ολοκληρώσει? Εμένα η θέση μου είναι σταθερή, κύριε Μπαντέ. Το συζητήσαμε και την προηγούμενη φορά. Σας είπα ότι ήδη έχουν συμφωνήσει. Χθες βγήκε ο κύριος Ντάισεμπλουμ και είπε ότι στο κύριο πακέτο των μέτρων, των απαιτούμενων τέλος πάντων και τα λοιπά από τους θεσμούς πλέον και όχι την Τρόικα, το έχουν αποφασίσει με κάποιες λεπτομέρειες. Τώρα αν θα είναι 7 Απριλίου, η κυβέρνηση έχει χάσει την μπάλα στις ημερομηνίες. Μιλήσαμε για Μάρτιο, τώρα πήγαμε Απρίλιο. Εγώ νομίζω ότι κάπου τον Μάιο, λίγο πριν δηλαδή την εκταμείευση της δόσης, μιας και έρχεται η μεγάλη υποχρέωση της χώρας τον Ιούλιο, θα πρέπει να πληρώσουμε ένα μεγάλο κομμάτι να δώσουμε πίσω τα δανεικά. Πιστεύω ότι γύρω στο Μάιο θα έχουν ολοκληρωθεί όλες οι διαδικασίες. Βλέπουμε την κυβέρνηση, κύριε Κουκοδήμου, να κάνει ένα παζάρι με τους θεσμούς όσον αφορά τα εργασιακά και τις συντάξεις. Η θέση της Νέας Δημοκρατίας ποια είναι επί του συγκεκριμένου θέματος? Εντάξει, η θέση της Νέας Δημοκρατίας καταρχήν είναι ότι δεν ψηφίζουμε τίποτα από αυτά που θα φέρει στην Βουλή, γιατί θεωρούμε ότι γενικότερα το πακέτο των μέτρων οφείλεται και είναι τόσο μεγάλο και οφείλεται στην καθυστέρηση που έχει επιδείξει η κυβέρνηση αυτή, στην ανικανότητα που έχει η κυβέρνηση αυτή να υλοποιήσει οποιοδήποτε στόχο. Για να λέμε τώρα, επειδή άκουσα πριν να μιλάτε για τσαμπουκάδες. Τσαμπουκά κάνεις όταν ας το πούμε έχεις επιχειρήματα ή έχεις πείσει ότι μπορείς να προχωρήσεις κάτι σωστά. Όταν βλέπεις ότι έχεις μείνει πίσω σε αυτά τα οποία έχεις συμφωνήσει, σε αυτά τα οποία έχεις υπογράψει και πας πίσω τη χώρα, τι τσαμπουκά να κάνεις? Μα γι' αυτό και μας έχουν, με συγχωρείτε, γράψει στα παλιά τους τα υποδήματα. Δεν μας δίνουν σημασία και πηγαίνει η οικονομία του κακό στο χειρότερο. Η θέση της Νέας Δημοκρατίας εκφράστηκε από τον πρόεδρό μας και στην έκθεση της Θεσσαλονίκης και κυρίως για τα εργασιακά, ότι θα ξαναδούμε από την αρχή όλο το πακέτο αυτό, από τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας μέχρι το ασφαλιστικό. Και νομίζω ότι αυτό είναι το κύριο ζητούμενο τώρα. Η συμφωνία δεν έχει κλείσει, δεν κλείνει, κυρίως για το θέμα το ασφαλιστικό και για τα εργασιακά. Αυτό είναι ένα μεγάλο αντίθεση, διότι υποσχέθηκε απίστευτα πράγματα πριν από τις εκλογές σε ό,τι αφορά αυτά τα δύο κομμάτια και βέβαια πηγαίνει το κακό στο χειρότερο. Η Νέα Δημοκρατία, μας είπατε, δεν ψηφίζει. Ακόμη και αν έρθει ο Πρωθυπουργός και ζητήσει 180 στη Βουλή να περάσει η νέα συμφωνία. Μακάρι να έρθει και να πέσει η κυβέρνηση. Μακάρι να το ζητήσει και να πέσει η κυβέρνηση. Να φύγει αυτή η κυβέρνηση. Σας είπα, δεν πάει άλλο, κύριε Μπαντεγό. Πέρα από το κομμάτι το πολιτικό, είμαι και επιχειρηματίας. Έτσι έχουν φτάσει σε ένα σημείο να διώχνουν εργαζόμενους. Έχουν φτάσει σε ένα σημείο να πληρώνουν τις εισφορές. Καλά, εργαζόμενοι επιχειρηματίες, κύριε Κουκοδήμο, διώχνουν από το 10. Έτσι, δεν είναι θέμα το ότι οι εργαζόμενοι αυξήθηκαν τώρα. Δεν διαφωνώ ότι το 10 τα πράγματα ήταν ερώδινα. Εγώ δεν προσπαθώ να αεροποιήσω μια κατάσταση, κύριε Μπαντέ. Αλλά δεν μπορεί κανένας να πει ότι το 14 τα πράγματα δεν πήγαιναν καλύτερα, δεν είχε στρώσει η κατάσταση. Ότι σας είπα, επιχειρηματίες και τώρα σε επιχειρήσουμε. Εγώ θέλω να είμαι αντικειμενικός. Τώρα λοιπόν οι ρυθμοί τους οποίους διώχνουν προσωπικό ή μειώνουν προσωπικό, τους κάνουν μόλις 4 ώρα γιατί έτσι βολεύει τις επιχειρήσεις, είναι απίστευτος. Σε λίγο καιρό θα κλείσουν και άλλες επιχειρήσεις. Αν κλείνανε μία επιχείρηση στις 10 το 2010, τώρα κλείνουν 9 στις 10, κύριε Παντέ. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Νομίζω είναι στατιστικά 94 επιχειρήσεις τη μέρα, κύριε Κουκοδήμο, κλείνουν. Το ξέρω, αγαπητή μου Γιάννα, το βλέπω, τα παρακολουθώ όλα και δυστυχώς η κατάσταση έχει φτάσει στο προχώρητο. Χθες, κύριε Κουκοδήμο, η νεολαία του ΣΥΡΙΖΑ έβγαλε ένα ερωτηματολόγιο για να το συμπληρώσουν προφανώς κάποιοι νεολαίοι της χώρας μας. Μεταξύ αυτών τους ρωτούσαν εάν θα κλέβανε τρόφιμα από σούπερ μάρκετ στο πλαίσιο και καλά ακτιβιστικών δράσεων. Γελάτε, αλλά το θέμα δεν ξέρω αν είναι για γέλια ή για κλάματα, με την έννοια όταν βγαίνει μια κομματική νεολαία ενός κυβερνώντος κόμματος, δεν είναι ο ΣΥΡΙΖΑ του περιθωρίου του 2 και 3%, και να καλεί τους νέους να απαντήσουν σε τέτοια ερωτήματα. Αν δει το 16% που έχει απομείνει στο ΣΥΡΙΖΑ αυτή την κατάσταση και τα λοιπά, και θα αποφασίσει να πρέπει να συνεχίσει να είναι δίπλα σε αυτό το κόμμα και σε αυτή την παράδεξη. Νομίζω ότι καλύτερα από όλους το εξέφρασε χθες ο Δημήτρης ο Κανένας, ο εταίρος μέλος της συγκυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος, αν δεν κάνω λάθος, στο ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, εξέφρασε την δυσαρέσκειά του, εξέφρασε την επίδοση ότι πρόκειται περί αστείου, και νομίζω
νομίζω ότι είναι ένα αστείο το καταδικαστεί η όλη προσπάθεια η οποία γίνεται για να παρασύρει νέους ανθρώπους και ειδικά παιδιά τα οποία δεν έχουν σχέση με τα πολιτικά, βλέποντας σε ένα κείμενο και μέσα στην αγανάκτησή τους άλλο ένα δείγμα λαϊκισμού να τα προσετερήσω. Νομίζω ότι είναι τραγικό. Στην εποχή μας, εγώ άκουσα μια δήλωση του Ζισκάρ ντ'Εστέν, ο οποίος ήταν ένας από τους ανθρώπους που στήριξε την ένταξη της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ένας από τους κορυφαίους πολιτικούς στην Ευρώπη, και αυτή η κυβέρνηση δεν αξίζει στη χώρα. Άρα, κατά συνέπεια, και αυτή η νεολαία που προσωπεί αυτή την κυβέρνηση δεν αξίζει σε αυτή τη χώρα. Δεν είναι η Ελλάδα αυτό το πράγμα, κύριε Παντέ, δυστυχώς. Ένα αντίστοιχο ερωτηματολόγιο, το οποίο δεν δόθηκε έτσι μεγάλη δημοσιότητα, έχει βγει και από τον ΟΑΕΔ, μια δημόσια υπηρεσία. Βέβαια δεν ρωτούσαν πάτε να κλέψετε τρόφιμα στο σούπερ μάρκετ, αλλά ένας εργαζόμενος όταν έμπαινε να κάνει αίτηση, μου φαίνεται για τα 8 μήνα αυτά για τους Δήμους, στο τέλος του έβγαινε στον υπολογιστή αν θέλει να συμμετέχει σε μια έρευνα, και μεταξύ των ερωτήσεων ήταν αν ως άνεργος θα επιθυμούσε να συμμετέχει σε ακτιβιστικές δράσεις. Προσέξτε να δείτε, δεν το έβγαλε το ερωτηματολόγιο αυτό μια κομματική νεολαία, ο ΑΕΔ, μια δημόσια υπηρεσία, και ρωτούσε έναν άνεργο εάν είναι διατεθειμένος ως άνεργος να συμμετάσχει σε διάφορες ακτιβιστικές δράσεις. Ναι, αν θυμάστε αυτό, και εγώ αν θυμάμαι καλά, είχε μαζευτεί Άρον τον Άρο. Κράτησε περίπου για πολύ λίγο. Όταν η υπηρεσία το αντιλήφθη μάλλον ότι αυτό με κάποιο τρόπο τέλος πάντων μπήκε στη διαδικασία να το συμπληρώνει οι άνεργοι, μαζεύτηκε Άρον τον Άρο. Είναι ένα, πώς να το πω κύριε Μπαντέ, είναι ένα φυσικό επακόλουθο της όλης κατάστασης της οποίας επικρατεί. Το να μπορεί ο καθένας να βγάζει μια ανακοίνωση, να εκμεταλλεύεται αν θέλετε τον πόνο του ανθρώπου, ο οποίος πάει να ζητήσει δουλειά και βλέπει ένα τέτοιο έγγραφο και φυσικά θα του συμπληρώσει για να δείξει το θυμό του, να δείξει την αντίδρασή του και να δείξει την απελπισία την οποία έχει στην συγκεκριμένη στιγμή. Αλλά νομίζω, θεωρώ ότι μαζεύτηκε γρήγορα. Εκείνο δηλαδή δεν κράτησε πάνω από 15 μέρες το έγγραφο και το μαζέψανε γρήγορα οι υπηρεσίες. Μάλιστα. Κύριε Κοκοδήμο, προχθές εδώ στην Κατερίνη οι συμβασιούχοι υπάλληλοι των Δήμων που παραμένουν απλήρωτοι κάναν μια κινητοποίηση. Και είδαμε την εξής εικόνα για πρώτη φορά, οι βουλευτές, κυβερνητικοί βουλευτές, να είναι παρόντες στην πορεία. Και όχι μόνο αυτό, ακούσαμε και από τον κύριο Τζαμακλή, τον συνάδελφό σας, να βγαίνει και να λέει ότι είναι και κομματικός, πολιτικός δάκτυλος το ότι δεν πληρώνονται οι άνθρωποι αυτοί. Εσείς πώς την είδατε όλη αυτή την κίνηση από κυβερνητικούς βουλευτές να βγαίνουν στον δρόμο και να διαμαρτύρονται? Πρώτα απ' όλα δεν θέλω να πω τίποτα για τις δηλώσεις του συναδέλφου, τον οποίο εκτιμώ ιδιαίτερα. Αυτό ας το ψάξει η ίδια η κυβέρνηση, να υπάρχει πολιτικός δάκτυλος και δεν μπορούν για το λόγο αυτό να πληρωθούν. Τώρα, η συμμετοχή των βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ σε διάφορες τέτοιες πορείες, συμπαράστασης, δίκτυα κτλ. Είναι μόνο για γέλια και για κλάματα. Θυμίζουν ταινίες ασπρόμαυρες στήλης Ζήκο και τα λοιπά. Δεν μπορώ τι να σας πω κύριε Μπαντέ, η επιστήμη σηκώνει τα χέρια ψηλά, ειλικρινά δηλαδή. Να είσαι κυβέρνηση, να μην έχεις πληρώσει τους υπαλλήλους σου, τους δημοτικούς υπάλληλους, να τους έχεις πάρει εσύ με σύμβαση στο Δήμο, να τους λάβεις εσύ και να τους αφήνεις απλήρωτους εσύ και να μετέχεις την πορεία για το ότι είναι απλήρωτοι. Εντάξει κύριε Μπαντέ, λυπάμαι. Δηλαδή ειλικρινά γελάσατε και εσείς στην αρχή, είναι για γέλια και για κλάματα. Θα έπρεπε να βγάλουν μια ανακοίνωση ότι γίνεται προσπάθεια από μεριάς της κυβέρνησης να βρεθούν οι πόροι έτσι ώστε οι συμβασιούχοι να πληρωθούν. Αυτό με σοβαρότητα και υπευθυνότητα και όχι κάτι άλλο. Συμμετοχή σε πορείες. Κάποτε, πριν από 2,5 χρόνια κύριε Μπαντέ, ήρθαν στο γραφείο μου κάποιοι άνθρωποι και μου θεροκολλήσαν ένα εξώδικο. Ότι είμαι ανεπιθύμητος, ότι και εγώ δεν ξέρω τι. Αυτοί οι άνθρωποι μπορείτε να μου πείτε που έχουν κρυφτεί κύριε Μπαντέ? Μπορείτε να μου πείτε που έχουν πάει αυτοί οι άνθρωποι? Εσείς ξέρετε που έχουν πάει? Εγώ ξέρω, έχουν πάρει θέσεις κύριε Μπαντέ. Έχουν πάρει θέσεις, έχουν βολευτεί, έχουν διοριστεί και δεν φωνάζει και δεν μιλάει κανένας. Θυμάμαι ότι ο Καημένος ο Ζαμαράς ανακοίνωσε στην κοινοβουλευτική ομάδα, προσέξτε, όχι στην Ολομέλεια, στην κοινοβουλευτική ομάδα, ότι θα πάει να πραγματευτεί για να μην γίνουν μειώσεις σε μισθούς και συντάξεις, και μέσα σε μισή ώρα στην πλατεία Συντάγματος είχαν 25.000 κόσμοι. Πού έχουν πάει αυτοί οι άνθρωποι? Πού έχουν κρυφτεί κύριε Μπαντέ? Τι συμβαίνει? Πού έχουν πάει εκείνοι οι συνδικαλιστές που κάνουν πορείες στο κέντρο της Αθήνας και παίρνουν τα μικρόφωνα? Πού είναι η Χαρούλα η Αλεξίου η τραγουδίστρια? Πού είναι η Χαρούλα η Αλεξίου που οι καθαρίστρες είναι απλήρωτες 2 χρόνια? Πού βρίσκεται τώρα? Γιατί δεν πάει με το γάτι στην πλατεία Συντάγματος να κάνει συναυλία? Αυτά βλέπω και πραγματικά εξαγριώνουν κύριε Μπαντέ. Με ρώτησε
εκλεκτή συνάδελφο με την πόλη της τοπικής αυτοδιοίκησης, εκλεγμένη ενώντας συνάδελφο της τοπικής αυτοδιοίκησης, σε παρέλαση προχθές τον Οκτώβριο στην Πιερία, γιατί δεν είναι κανένας απέναντι. Και της είπα πολύ απλά γιατί κάθονται μαζί μας. Γιατί βάλαμε τους ίδιους και κάθονται δίπλα μας. Αυτό της απάντησε και γέλασε. Αυτό έχει συμβεί, κύριε Μπαντέ. Μετέχουν στις πορείες των ανθρώπων που έχουν αφήσει αυτοί απλήρωτοι. Τώρα, κύριε Κουκοδήμε, θα πάω τη συζήτηση αλλού, αλλά είπατε εκλεκτή συνάδελφος της τοπικής αυτοδιοίκησης. Μήπως αυτό δείχνει κάτι για το... Εννοώντας εκλεγμένη. Εντάξει. Όχι, είναι πάρα πολύ νωρίς να μιλήσουμε για εκλογές άλλου τύπου. Δεν έχουμε μπροστά μας σίγουρα εκλογές, εθνικές εκλογές, και μάλιστα οπότε αντιλαμβάνεστε θα γίνουν και πολύ σύντομα. Δεν πρόκειται να αντέξει αυτή η κυβέρνηση παραπάνω, κύριε Παντέ. Θα προσπαθήσει να κρατηθεί όσο περισσότερο μπορεί, πας και τις γυρίσει, αλλά δεν θα τα καταφέρει, κύριε Παντέ. Είναι φως φανάρι. Αφού ήρθαμε στην τοπική αυτοδιοίκηση, στον Κώστα Κουκοδήμου, η τοπική αυτοδιοίκηση τον ενδιαφέρει? Είπατε, στην πολιτική ποτέ δεν λέμε ποτέ. Πρώτον, εγώ είμαι κομματικός. Αν μου το ζητήσει η παράταξή μου, αλλά μιλάμε για μετά από 2 χρόνια, 2,5 χρόνια, είναι πάρα πολύ νωρίς. Είπατε, είναι πάρα πολύ νωρίς να μιλάμε για κάτι τέτοιο. Σας είπα όμως, είμαι κομματικός. Ό,τι μου ζητήσει ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης, εγώ θα το κάνω. Και πάντα αυτό έπρατα. Μάλιστα. Ο συνάδελφός σας, ο κύριος Τζαμακλής, δεν ξέρω αν ήρθε και στο γραφείο σας αυτή η επιστολή, πάντως έχει στείλει μια ανοιχτή επιστολή προς όλους τους φορείς και λέει να διεκδικήσετε όλοι μαζί την ίδρυση ανώτατης σχολής τουρισμού στην Πιερία, και συγκεκριμένα στο Δήμο Διολύμπου. Πάρα πολύ θετικό, κύριε Παντέ. Με η επιστολή αυτή, το ξέρω, το γνωρίζω, έχουμε συζητήσει με τον εκλεκτό συνάδελφο και σας λέω ότι είναι σε θετική κατεύθυνση, συμφωνώ μαζί του. Εγώ είχα κάνει και μια πρόταση επί Νέας Δημοκρατίας, βέβαια με τις επαναλαμβανόμενες εκλογές ποτέ δεν υλοποιήθηκε κτλ. Για να κάνουμε μια αντίστοιχη σχολή που να έχει σχέση με γεωπονία, λόγω του ότι έχουμε όλα αυτά τα φυτά στον Όλυμπο, τα σπάνια φυτά στον Όλυμπο, να κάνουμε κάποια τέτοια σχολή, αλλά βεβαίως και του τουρισμού το αγκαλιάζω θερμά και θα είμαι συμπαραστάτης σε αυτή την προσπάθεια και μακάρι για την Πιερία, μακάρι να υλοποιηθεί κάτι τέτοιο. Αυτά είναι θετικά πράγματα και σε αυτά συμφωνώ απόλυτα με τους αδέρφους μου. Εφικτό το θεωρείτε να γίνει κάτι τέτοιο? Ναι, το θεωρώ εφικτό, μιας και η Πιερία έχει μόνο ένα ΤΕΙ, αυτό το logistic, το οποίο το κράτησα εγώ ως υφυπουργός με νύχια και με δόντια και μάλιστα το εδραίωσα στην Πιερία ως μοναδικό στην ευρύτερη περιοχή, οπότε έχει ανέβει το επίπεδο, έχουμε πολύ περισσότερους φοιτητές, οι οποίοι μάλιστα βρίσκουν και αμέσως δουλειά από ό,τι με ενημέρωσε ο προϊστάμενος εκεί του ΙΕΚ, που είναι πάρα πολύ επίσης σημαντικό στην εποχή μας, δεν βρίσκεις μια σχολή και να βρίσκεις δουλειά σχεδόν, μου έχει πει ότι βρίσκουν δουλειά πριν ακόμα τελειώσουν τη σχολή του ζητάνε. Είναι πολύ θετικό και πιστεύω ότι πρέπει, επειδή η Πιερία έχει μόνο ένα ΙΕΚ, αυτό να το στηρίξουμε όλοι και να το κάνει δεκτό η κυβέρνηση για να γίνει αυτή η σχολή. Θα είναι μια μεγάλη επιτυχία για τους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ αυτό το πράγμα. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κουκοδήμο. Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Παντέ. Είναι πάντα χαρά μου να μιλάω μαζί σας, γιατί πάντα βγαίνει και μια είδηση. Ναι, το διαπιστώνουμε. Το διαπιστώνουμε. Καλή σας ημέρα. Και μου άρεσε αυτό που είπατε στο τέλος, έτσι. Επιτυχία των βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν το ακούμε. Βεβαίως. Τα καλά τα λέμε, κύριε Παντέ. Προς Θεού. Γιατί να κρυβόμαστε σε αυτό. Τα καλά πρέπει να τα λέμε. Όπως επίσης και ό,τι κακό κείμενο γράφεται ή λέγεται κτλ. Και αυτό πρέπει να το λέμε. Ο πολιτικός πλέον δεν πρέπει να κρύβεται πίσω από το δάχτυλο του. Και μόνο αλήθεια. Τίποτα άλλο, κύριε Παντέ. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα, κύριε. Καλημέρα, κύριε Κουκοδήμο.